Ναι. Πώς το κάνει. Τα φύτεψα πριν 2 χρόνια. Ναι, βγήκανε λες. Τι εννοείς βγήκανε. Κοίταξε μέχρι που έφτασε η στάθμη του νερού. Πρέπει να πέρας, μην πέρας και από πάνω, πά. Ακόμη λίγο και θα περνούσε από πάνω. Και εδώ βγήκαν, αλλά δειλά, δεν μπορούν να βγουν. Είναι πολύ ψηλό, πολύ βαθύ το μέρος. Λίγο όμως. Ναι, όσο που πρόλαβε, αλλιώς θα το έτρωγε. Βλέπεις. Και κοίταξε πως το βλέπεις που κατεβαίνει η υπερχείληση από κάτω. Ναι. Με την πίεση. Μέχρι κάτω τα χωριά φαίνονται. Το βλέπεις το χωριό, Αντώ.